πρώτη από τις πιο επιβλαβείς επιπτώσεις των ψευδών ειδήσεων είναι νομικής φύσης και έχει να κάνει με πιθανή προσβολή των δικαιωμάτων στην πληροφόρηση και την έκφραση. Τα δικαιώματα αυτά είναι θεσπισμένα στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και συνταγματικά κατοχυρωμένα στην Ελλάδα. Με βάση αυτές τις διατάξεις, κάθε Έλληνας πολίτης πρέπει να μπορεί να πληροφορείται και να εκφράζεται χωρίς περιορισμούς, εκτός αν συντρέχουν εξαιρέσεις. Οι επιπτώσεις των ψευδών ειδήσεων υπό νομικό αρχικά πρίσμα φαίνεται πως μπορεί να είναι πολυσήμαντες. Οι ειδήσεις αυτές παραπληροφορούν τον πολίτη με συνεπακόλουθη παραβίαση των θεμελιωδών του δικαιωμάτων. Αναμφίβολα, η πιο επιβλαβής επίδραση ψευδών ειδήσεων είναι η διάδοση του αναλυθούς περιεχομένου τους. Το άτομο το οποίο αποτελεί στόχο τέτοιων δημοσιεύσεων εν γέννη αντιμετωπίζει τους κινδύνους που απορρέουν από τα κίνητρα όσων τα διαδίδουν. Σκοπιμότητες κάθε είδους εξυπηρετούνται με τη διάδοση τέτοιων ειδήσεων. Ενδεικτικά, αυτές μπορεί να είναι πολιτικές, οικονομικές, κοινωνικές, ανθρωπιστικές, τρομοκρατικές και άλλες. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης διαδραματίζουν όλο ένα και αυξανόμενο παρεμβατικό ρόλο στην καθημερινότητά μας, κατά συνέπεια η αξιολόγηση των ειδήσεων που προβάλλουν αποκτά όλο και μεγαλύτερη σημασία. Η ευκολία με τον οποίο τέτοιες ειδήσεις μπορούν να φτάσουν έναν χρήστη του ίντερνετ σε συνδυασμό με την υπερπληθώρα πληροφοριών καθιστά τη διάδοσή τους εξαιρετικά εύκολη. Η ευκολία αυτή αυξάνεται κατακόρυφα με τη βοήθεια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Την ίδια στιγμή, οι ειδήσεις αυτές είναι δύσκολο να διασταυρωθούν και να επιβεβαιωθούν λόγω του ήδη μεγάλου αριθμού πληροφοριών διαθέσιμων στο διαδίκτυο και της δεδομένης δυσκολίας φιλτραρίσματος αυτών από το μέσο χρήστη διαδικτυακών μέσων.